Άσχημος και ανάπηρος πια ο Νικολάη Κώστεν βρέθηκε στο αναψυκτήριο ενός απομακρυσμένου δρόμου. Τα συντρίμμια του απλώθηκαν στην καρέκλα και το βλέμμα του χύθηκε στο χώρο, κράτοντας το κουτί των αναμνήσεων ένα λάβαρο από τις παλιές ημέρες και μια χτένα γεμάτη άσπρες τρίχες πάνω στο δίσκο του γραμμοφώνου. Άκουσε μια φωνή από πίσω του που τον έκανε να ρηγήσει ολόκληρος, προκαλώντας του πόνο στο ακροτηριασμένο πόδι. Γύρισε με τη λιγοστή δύναμη που του είχε απομείνει και αντίκρισε ένα πανέμορφο κορίτσι, κατάξανθο, σαν τον ήλιο που σε τυφλώνει αν τον κοιτάξεις. Τον κοίταξε με αυτά τα μάτια και ποτέ δεν ξαναμίλησε. Μονάχα έβαλε το χέρι της ανάμεσα από τα μάτια του, να μην φάνουν τα δάκρυα που τρέχανε στα μάγουλα και από τα μάγουλα στο σαγόνι και κάτω στην ξεσχισμένη του φορεσιά. Το κορίτσι του χάιδεψε τα χείλη και έβαλε το κατάλευκο δάχτυλό της μέσα στο στόμα του. Βρήκε τη γλώσσα του και έπαιξε μαζί της ένα παιχνίδι αγγίγματος. Σήκωσε τη φούστα της, με μια κίνηση κατέβασε το εσωρουχό και κάθισε πάνω του. Ένιωθε το εφηβαίο της να τρέφεται στον ανδρισμό του. Ο Νικολάη πιάσε το κεφάλι της με δύναμη και τράβηξε όλα τα μαλλιά πίσω, μαζί και λίγο δέρμα, και μείνε εκεί να κοιτάει το πρόσωπό της. Η ώρα περνούσε. Δεν μπορούσε να αφήσει το βλέμμα του. Το κορίτσι τρομαγμένο είδε όλη τη διαδικασία. Είδε τη ζωή να φεύγει από το σώμα και ξαφνικά το κολλημένο πάνω της βλέμμα, χωρίς να αλλάξει προορισμό, απλά έχασε την αξιοπιστία του, μαζί και τα χέρια που τόσο δυνατά την κρατούσαν γεμάτα υποσχέσεις. Του ξεκουμπούσε στη φορεσιά και βγάλε στο πέος του, που ακόμα στεκόταν στιτό για τελευταία φορά. Το έβαλε μέσα της και με ήρεμες κινήσεις έφερε το σώμα της σε έναν αργό συρτό οργασμό. Της άρεσε. Ήταν η πρώτη της φορά. Και ηλίθιο πρόσωπό σου, αφρόσα το στόμα της πέφτει πάνω στο στήθος σου. Και στον κόλλο, σου αρέσει από τον κόλλο, ή απλά προσπαθείς να τιμωρηθείς, ή απλά προσπαθείς να τραβήξεις την προσοχή του Θεού. Πιο μικρά, πιο νεανικά, πιο τρυφερά. Τα δικά σας τα παιδιά την τρέφουν καθημερινά. Έχει έναν ήρωα στην ψυχή της, τη σιδερένια παγίδα στην άκρη του πέους της. Αλέθη φρέσκο κρέας τις Κυριακές. Είναι η μέρα του μαύρου αίματος. Προσευχηθείτε για τη σιωπηλή και θα προσευχήσει και αυτή για εσάς. Προσευχηθείτε για τη σιωπηλή και θα προσευχήσει και αυτή για εσάς. Αφρός από το στόμα της πέφτει πάνω στο στήθος σου και στον κόλλο. Σου αρέσει τον κόλλο ή απλά προσπαθείς να τιμωρηθείς, ή απλά προσπαθείς να τραβήξεις την προσοχή του Θεού. Πιο κόκκινο, πιο τριχωτό, πιο σκληρό. Όταν σε αντικρίζει γίνεται τρομακτικό. Το ξεσηκώνεις θα βρει με τις 4 αρκιές όδους. Το ξεσηκώνει πονηρές βάστικες που το δέρουν αλίπητα. Κάνε τα άμα του δεν θα το μεγαλώσεις. Κάνε τα άμα του θα το σκοτώσεις. Προδίδουν τους ενόχους και σε καταδικάζουν σε αιώνια εγκυμοσύνη διαβολικού πλανκτών. Ήσουν μωρό που είχε λύσα και βίζανε το θερμοσύμφωνα. Σε μεγάλωσα με αγάπη 2 λευκές κατσαρίδες που γνωρίστηκαν το 73 στο Πολυτεχνείο. Αφρός από το στόμα της πέφτει πάνω στο στήθος σου και στον κόλλο. Σου αρέσει από τον κόλλο ή απλά προσπαθείς να τιμωρηθείς, ή
στόμα σου. Σου έχει κλείσει το στόμα, σε ψιθύρισε. Προσπαθείς να ελευθερωθείς ή απλά προσπαθείς να απαιτήσεις την προσοχή του Θεού, ή απλά προσπαθείς να απαιτήσεις την προσοχή του Θεού, ή απλά προσπαθείς να απαιτήσεις την προσοχή του Θεού.